ίδια ώρα βέβαια έχουμε εξελίξεις σημαντικές και στο θέμα στη γείτονα, στην Τουρκία, όπου οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι ο κύριος Κιλιτζάρογλου, ο επικεφαλής και υποψήφιος των 6 κομμάτων της αντιπολίτευσης, προηγείται πλέον με 10 ολόκληρες μονάδες μπροστά από τον κύριο Ερντογάν, γεγονός που θα έλεγα ότι έχει θορυβήσει τον Τούρκο πρόεδρο και προχωρεί σε διάφορες κινήσεις. Οι εξελίξεις βέβαια, οι εξελίξεις στη γείτονα, για να τις συζητήσουμε πλέον, αρμόδιος είναι ο κύριος Σάββας Καλεντερίδης, ο εξαιρετικός στρατιωτικός αναλυτής. Καλή σας μέρα, κύριε Καλεντερίδη, και καλή δύναμη. Πόσο θα επηρεάσει τελικά η δημοσκοπική άνοδος που διαφαίνεται να έχει ο κύριος Κιλιτζάρογλου και το αποτέλεσμα των εκλογών στην Τουρκία στις 14 Μαΐου. Δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι ακόμα και φιλοκυβερνητικές εταιρείες δημοσκοπήσεων φέρνουν τον Κιλιτζάρογλου να προηγείται κατά 10 μονάδες. Φυσικά το σκηνικό είναι και εκεί ρευστό και στην Τουρκία ρευστό. Ο Ερντογάν δεν έχει βγάλει ακόμα όλους τους άσους που έχει κρυμμένους στο μανίκι. Απλά να πούμε στους τηλεθεατές σας, κύριε Ψήλο, ότι η Τουρκία έχει διευκολυνθεί οικονομικά με ένα ποσό των 70 δισεκατομμυρίων δολαρίων προεκλογικά. Εννοείται από τη Σαουδική Αραβία, τη Ρωσία, τα Εμιράτα. 20 δισεκατομμύρια εισέρευσαν στα ταμεία της Κεντρικής Τράπεζας της Τουρκίας από την Rosatom για το εργοστάσιο στο Ακουγιό από τη Ρωσία. 20 δισεκατομμύρια που έπρεπε να πληρώσει η Μποτάς, είναι η εταιρεία που διαχειρίζεται τα θέματα φυσικού αερίου με τη Ρωσία. Έπρεπε να τα πληρώσει και αναβλήθηκε η καταβολή τους για μετά τις εκλογές, μια μεγάλη ανάσα για τον Ερντογάν, και από 10 δισεκατομμύρια δολάρια έδωσε Σαουδική Αραβία, Κατάρ και Εμιράτα. Άρα αυτά δίνουν ένα δημοσιονομικό χώρο στον Ερντογάν, συν τα 7 δισεκατομμύρια περίπου, 6 δισεκατομμύρια που πήρε από τις δωρεές, αλλά από κρατικές εταιρείες δωρεές για το σεισμό, δίνουν τη δυνατότητα στον Ερντογάν να ρουσφετολογήσει προεκλογικά και να προσπαθήσει να αλλάξει το κλίμα. Φαίνεται όμως ότι η δυναμική στην κοινωνία είναι δύσκολο να αντιστραφεί. Δηλαδή θα έλεγε κανείς ότι περισσότερες ελπίδες έχει να εκλεγεί ο Κιλιτζάρογλου από ότι ο Ερντογάν με βάση τα δεδομένα της στιγμής. Και την ίδια ώρα το φιλοκουρδικό HDP, το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, φαίνεται ότι πλέον έχει εξασφαλίσει ότι θα είναι πάνω από 10% και θα είναι ο καθοριστικός τρίτος πόλος στις εξελίξεις που θα υπάρξουν μετεκλογικά. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα ζήτημα εδώ. Το HDP ζήτησε από το Συνταγματικό Δικαστήριο παράταση 3 μηνών για να υποβάλει την προφορική υπεράσπιση του στη δίκη που είναι σε εξέλιξη, η οποία αποσκοπεί στο να απαγορευτεί η λειτουργία του. Καθοδός στις εκλογές τουλάχιστον. Ζήτησε λοιπόν 3 μήνες, ήταν να απολογηθεί σήμερα νομίζω, και αντί για μετά τις εκλογές του έδωσαν διορία μέχρι τις 11 Απριλίου. Αυτό είναι μια παγίδα, μπορεί να είναι μια παγίδα. Γιατί? Διότι στις 10 Απριλίου λήγει η προθεσμία να υποβάλουν τα κόμματα τους καταλόγους με τους υποψηφίους βουλευτές. Εάν λοιπόν στις 10 Απριλίου έχει καταθέσει τα ονόματα με τους υποψηφίους βουλευτές και στις 11 αποφασιστεί η απαγόρευση της συμμετοχής του HDP, τότε θα έχουμε τα εξής αποτελέσματα. Πρώτον, οι ψηφοφόροι θα ψηφίσουν και θα βγάλουν πρόεδρο τον Κιλιτζάρογλου, όμως στη Βουλή δεν θα υπάρχει ο αριθμός των 70-80 βουλευτών, Κούρδων βουλευτών του HDP, που θα μπορούσαν να επηρεάσουν την διαδικασία συνταγματικής αναθεώρησης, γιατί χρειάζονται 400 βουλευτές. Άρα πιθανόν να έχει και τέτοιους λογαριασμούς ο Ερντογάν στο μυαλό του, να απαγορεύσει την συμμετοχή του HDP στις εκλογές, για να μην μπορεί να γίνει συνταγματική αναθεώρηση και στη συνέχεια η μετατροπή του πολιτεύματος από προεδρική δημοκρατία σε κοινοβουλευτική δημοκρατία. Κάτι που είχε κάνει ο Ερντογάν το 2018 και κατηγορήθηκε ότι ουσιαστικά ήταν ένα δημοψήφισμα το οποίο είχε μερικές σκοτεινές πλευρές. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Καλεντερίδη για την πάντοτε εξαιρετική ανάλυση του για τα ελληνοτουρκικά. Και εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Καλή σας μέρα, κύριε Καλεντερίδη.